μέσα στα χρέη. Welcome to Greece, have a nice day. Γεια σας. Καλώς ορίσατε στο πρόγραμμα της ελληνικής κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ. Διαμέσων αυτού του προγράμματος, ο πρόεδρος θα ενημερώνει τα μέλη του και την παροικία ευρύτερα για ό,τι γίνεται στην καθημερινή ζωή της ελληνικής κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ. Και σήμερα στο πρόγραμμά μας μια ενημέρωση από τον πρόεδρο που βαδίζουμε με ορισμένα σχόλια που έχουν ακουστεί από το οικόπεδο της Αγίας Τριάδος, ο απολογισμός που είμαστε και τι βλέπουμε και πότε βλέπουμε να τελειώσουμε. 25 Μαρτίου οι εκδηλώσεις και αν προλάβουμε θα πούμε και ορισμένα άλλες πληροφορίες για να ενημερωθεί η παροικία. Και ας ξεκινήσουμε με το οικόπεδο της Αγίας Τριάδος. Αρκετοί συμπάρικοι διαμέσων άλλων μέσων μαζικής ενημέρωσης έχουν εκφράσει την δυσαρεστία τους, πιθανόν να είναι γιατί δεν έχουν ή καταλάβει καλά ή δεν έχουν ενημερωθεί σωστά. Όσον αφορά το οικόπεδο της Αγίας Τριάδος, όπως ξέρετε όλοι, είναι νοικιασμένο σε μια εταιρεία που έχει χτιστεί το ξενοδοχείο και όπου η κοινότητα έχει κάθε μήνα ένα ποσό, σεβαστό ποσό σαν ενίκιο. Υπάρχει μια συμφωνία εμφετούρ εκκλής με αυτή την εταιρεία και που είναι για 50 χρόνια. Ορισμένοι συμπάρικοι πιστεύουν ότι αλλάξαμε κάποιο άρθρο μέσα σε αυτή τη συμφωνία. Έχει γίνει εντελώς το αντίθετο από αυτό που ορισμένοι συμπάρικοι πιστεύουν. Δεν έχουμε αλλάξει τίποτα, απλούστατα βρήκαμε ότι η εταιρεία που νοικιάζει στο χώρο αυτή τη στιγμή, που είναι και οι ιδιοκτήτες του ξενοδοχείου, έχουν παραβιάσει ένα από τα άρθρα μέσα σε αυτή τη συμφωνία. Το άρθρο αυτό είναι το 10,4, όπου είναι πολύ σαφέστατο και λέει ότι η εταιρεία αυτή δεν μπορεί να δανειστεί χρήματα άνω των 80% από τι είναι η αξία της περιουσίας. Και γι' αυτό εμείς δώσαμε αυτή την υπόθεση, το φάκελο θα έλεγα μάλλον, στους δικηγόρους της κοινότητας, και όπου πρόσφατα η εταιρεία αυτή μας έκανε μια δωρεά θα έλεγα, ή προσπάθησε να μας κάνει μια δωρεά, όπου η δωρεά αυτή δεν δέχτηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο για τον εξής λόγο. Μας ζητήσανε να αφαιρέσουμε το άρθρο αυτό και εμείς είπαμε όχι, δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε οτιδήποτε άρθρο μέσα σε αυτή τη συμφωνία, γιατί για να αλλάχτεί ή για να αφαιρεθεί κάποιο άρθρο από την συμφωνία χρειάζεται, απαιτείται γενική συνέλευση και όπου τα μέλη θα πάρουν την τελική απόφαση. Γι' αυτό δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο που έχει γίνει αυτή τη στιγμή και ο φάκελος αυτός έχει επιστρέψει στα χέρια των δικηγόρων μας και όπου συνεχίζεται στα δικαστήρια για να βρούμε εμείς το δίκιο μας και να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε με αυτό το θέμα. Στο δεύτερο θέμα μας, ο απολογισμός. Όπως σας είχα ενημερώσει πρόσφατα σε ένα άλλο πρόγραμμα και διαμέσων των μέσα μαζικής ενημέρωσης στα τοπικά εδώ του Μόντρεαλ, ότι ο απολογισμός θα ήταν έτοιμος περίπου τέλος Φεβρουαρίου. Δυστυχώς δεν είμαστε έτοιμοι και για τον εξής λόγο δεν είμαστε έτοιμοι αυτή τη στιγμή. Ο απολογισμός της πρώην κοινότητας, της ελληνικής κοινότητας του Μόντρεαλ έχει ολοκληρωθεί, παρουσιάστηκε στο Εκτελεστικό και στο Διοικητικό Συμβούλιο, όπου δείχνει ότι τα έσοδα ήταν 12.189.000, τα έξοδα 12.769.000 και δείχνει ότι έχουμε ένα έλλειμμα αυτή τη στιγμή από την πρώην κοινότητα 580.000. Τώρα γιατί δείχνουν τα έλλειμμα, γιατί δείχνει ότι υπάρχει κάποιο έλλειμμα, ο λόγος είναι ο εξής. Ο απολογισμός ο πρώτος που έγινε για την πρώην κοινότητα του Μόντρεαλ ήταν μέχρι τις 9 του Ιουνίου του 2010. Παραμένουν άλλες 3 εβδομάδες για να ολοκληρώσει ο χρόνος, οι 12 μήνες. Το δεύτερο σκέλος του απολογισμού θα γίνει ο απολογισμός της πρώην ελληνικής κοινότητας του Λαβάλ μέχρι τις 9 Ιουνίου του 2010 και ο τρίτος και ο τελικός απολογισμός θα είναι ο απολογισμός από τις 10 Ιουνίου έως τις 30 Ιουνίου του 2010, δηλαδή 3 εβδομάδες με την καινούρια κοινότητα. Και εκεί είναι που όταν θα γίνει και ο τρίτος απολογισμός, το έλλειμμα που έχουμε αυτή τη στιγμή, τις $580.000, θα αλλάχτεί το ποσό αυτό και θα είμαστε περίπου στα ίδια που δείξαμε και πέρυσι, με ένα πλεόνασμα περίπου $200.000. Μην ξεχνάμε ότι οι 3 εβδομάδες που λείπουν από τον απολογισμό της πρώην κοινότητας είναι 3 εβδομάδες που έρχονται ένα σεβαστό ποσό από την κυβέρνηση για τα σχολεία μας,
τα νίκια εις πράξεις που έχουμε και επίσης τα δίδακτρα που πληρώνουν οι γονείς. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση που ο απολογισμός της πρώην κοινότητος φαίνεται με ένα μείον 580.000. Αλλά να επαναλάβω ότι όταν θα τελειώσει και θα προσθέσουμε και τις άλλες 3 εβδομάδες του Ιουνίου, από τι μας λένε αυτή τη στιγμή οι ορκωτοί λογιστές, θα δείξουμε για μια φορά ακόμα ένα πλεόνασμα 218.000 κάπου εκεί μέσα είναι. Τώρα γιατί έχουμε αργήσει. Ο απολογισμός του Montreal πήγε πολύ καλά. Ο απολογισμός στο Laval δυστυχώς δεν πάει καλά, γιατί όταν οι ορκωτοί λογιστές της κοινότητας ανεβήκαν στο Laval για να κοιτάξουν τα προηγούμενα χρόνια, βρήκαν ορισμένα λάθη που είχαν γίνει στους απολογισμούς και όπου ζητήσανε να διορθωθούν τα λάθη αυτά, αλλά δυστυχώς η πρώην εταιρεία που έκανε τους απολογισμούς πάνω στο Laval δεν δέχτηκε να κάνει τις αλλαγές. Αυτό είναι το ένα πρόβλημα. Το δεύτερο πρόβλημα, δεν είχε ετοιμαστεί τίποτα από την πρώην κοινότητα του Laval όσον αφορά η ετοιμασία που χρειάζεται για τους ορκωτούς λογιστές για να έρθουν οι ανθρώποι αυτοί και να εκτελέσουν τον απολογισμό. Και βρισκόμαστε στη θέση την εξής αυτή τη στιγμή. Μαζί με όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε πάνω στο Laval, τέλος Μαρτίου είναι και η ανανέωση της άδειας του σχολείου Σοκράτης. Και θα πρέπει να κάνουμε το παν την κάθε θυσία να ολοκληρώσουμε τον απολογισμό μέχρι τις 23 Μαρτίου, γιατί θα πρέπει να δώσουμε τον απολογισμό μας στην κυβέρνηση του Κεμπέκ και στο Υπουργείο Παιδείας για να μπορέσει να ανανεώσει την άδεια μας. Μέχρι στιγμής το μήνυμα που λαβαίνω από τους υπάλληλους, τους υπεύθυνους στο λογιστήριο δείχνουν ότι θα ολοκληρώσουμε στις 23 Μαρτίου και ο απολογισμός θα μπορεί να παρουσιαστεί στη Γενική Συνέλευση, όπου τα μέλη θα μπορέσουν να παραβρεθούν και κοιτάμε για την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου. Και μην ξεχάσουμε ότι σε ορισμένες εβδομάδες έρχεται η μεγάλη γιορτή των Ελλήνων σε όλο τον κόσμο, που θα γιορτάσουμε την απελευθέρωση της Ελλάδος το 1821 και θα τιμήσουμε όλους αυτούς τους ήρωες. Φέτος, το Σαββάτο 26 Μαρτίου, στις 1 η ώρα θα γίνει η κατάθεση στεφάνου στο κέντρο της πόλης, στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Το βράδυ στις 26 θα γίνει ο καθιερωμένος δείπνος εδώ στην ελληνική κοινότητα του Μόντρεαλ. Την Κυριακή το πρωί δοξολογία στον Ευαγγελισμό στην οδό Saint Roch και στις 1 η ώρα ξεκινάει η παρέλαση, η μεγάλη παρέλαση εδώ του Μόντρεαλ, που εύχομαι ο καιρός να είναι καλός και θα πρέπει όλοι οι Έλληνες να δείξουν το παρόν τους για να δείξουμε σε ορισμένους ότι η Ελλάδα εδώ χτυπάει και χτυπάει πάρα πολύ δυνατά. Και θα ολοκληρωθούν οι εκδηλώσεις για τις 25 Μαρτίου την Κυριακή το βράδυ 27 του μηνός στις 7 η ώρα εδώ στο Κοινοτικό Κέντρο, σε μια συνεργασία μεταξύ της ελληνικής κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ και το προξενείο μας, το προξενείο της Ελλάδος, όπου καλούνται όλοι οι συμπάρικοι να παρευρεθούν σε αυτή την εκδήλωση για να γιορτάσουμε και να ολοκληρώσουμε την επέτειο του 1821. Με αυτά για τώρα, αγαπητοί συμπάρικοι, εύχομαι να έδωσα αρκετές πληροφορίες, αλλά αυτό θα γίνεται σε τακτική βάση, τουλάχιστον μια φορά το μήνα, για αυτούς που δεν μπορούν να έρχονται στα διοικητικά συμβούλια που γίνονται μια φορά το μήνα, αλλά και επειδή δεν κάνουμε γενικές συνελεύσεις κάθε μήνα, γίνονται τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας και εύχομαι ο Θεός να σας φωτίζει με υγεία και χαρά σε εσάς και σε όλους την οικογένεια. Γεια σας. Μια των ματιών σου αλμύρι σταγόνα που κυλάει, σαν μιας λαμπάδας φως στέρνο που τρέμω παίζει αργά, που μου φωτίζει τη στιγμή που τράβηξες μακριά μου, όπως πετάν του φθινοπόρου φύλλα στο βοριά.